Το πρώτο βήμα λοιπόν έχει γίνει. Είδαμε πώς μπορούμε να δημιουργούμε τα έγγραφά μας. Αυτό το οποίο θα πρέπει να δούμε στην πορεία είναι πώς θα μπορέσουμε να τα κρατήσουμε. Γιατί δεν αξίζει φυσικά τίποτα αν το δημιουργήσουμε, ενώ στην πορεία το χάσουμε. Αυτή τη στιγμή έχω δημιουργήσει ένα νέο έγγραφο, το οποίο το πήρα από τα πρότυπα και συγκεκριμένα από τα πρότυπα του Microsoft Office Online και την κατηγορία βιβλία. Έχω επιλέξει λοιπόν το συγκεκριμένο πρότυπο, το οποίο είναι ένα βιβλίο χρωματισμών που αφορούν δεινόσαυρους. Είναι πολύ ωραίο, μπορείτε να το εκτυπώσετε για τα παιδάκια σας για να χρωματίζουν. Βλέπουμε λοιπόν στο κάτω μέρος ότι το έγγραφο αυτό αποτελείται από 6 σελίδες. Αν κυλήσουμε προς τα κάτω θα δούμε ότι εμφανίζονται και οι υπόλοιπες σελίδες. Αυτό το οποίο θέλω να κάνω είναι να αποθηκεύσω το συγκεκριμένο έγγραφο, έτσι ώστε να μπορώ να το ανοίγω ανά πάσα στιγμή και να τυπώνω ξανά τα αντίτυπα. Ή ενδεχομένως να κάνω αλλαγές πάνω στο έγγραφο, δηλαδή μπορώ να αλλάζω τις εικόνες και να το ξανατυπώνω, έτσι ώστε να δημιουργώ ένα καινούριο βιβλίο χρωματισμών. Πάμε λοιπόν να δούμε ποιες είναι οι τεχνικές αποθήκευσης και τι πρέπει να προσέξουμε την ώρα που αποθηκεύουμε. Αρχικά, εφόσον το έγγραφό μου δεν είναι αποθηκευμένο κάπου αυτή τη στιγμή, πού ακριβώς βρίσκεται, πώς μπορώ και το βλέπω μπροστά μου. Η αλήθεια είναι ότι μέχρι την ώρα που θα αποθηκεύσετε μόνιμα το έγγραφό σας σε κάποιο φάκελο στο σκληρό σας δίσκο, αυτό βρίσκεται και περιμένει στη μνήμη του υπολογιστή, στη μνήμη RAM. Η μνήμη RAM λοιπόν είναι η κύρια μνήμη του υπολογιστή σας, η οποία μας βοηθάει για τέτοιους σκοπούς. Κρατάει λοιπόν κάποια πράγματα την ώρα που εσείς δουλεύετε, μέχρι ότου ή να τα αποθηκεύσετε μόνιμα ή να αποφασίσετε να τα κλείσετε. Η μνήμη RAM όμως δεν θα μένει για πάντα ανοιχτή. Αν κλείσουμε τον υπολογιστή μας, η μνήμη RAM θα αδειάσει, οπότε ό,τι υπάρχει μέσα της θα εξαφανιστεί. Θα πρέπει λοιπόν, για να μην χάσουμε αυτό το οποίο έχουμε δημιουργήσει, να το αποθηκεύσουμε μόνιμα σε κάποιο φάκελο στο σκληρό μας δίσκο, έτσι ώστε να μπορούμε να το βρίσκουμε και αφού ξανανοίξουμε τον υπολογιστή μας. Αποθήκευση μπορούμε να κάνουμε από δύο σημεία. Μπορούμε να πάμε αρχικά στην γρήγορη πρόσβαση και να βρούμε το κουμπί αποθήκευση. Μπορούμε εναλλακτικά να πατήσουμε το κουμπί Office και να βρούμε και εδώ την εντολή αποθήκευση. Θα δούμε βέβαια ότι υπάρχουν δύο κουμπιά αποθήκευσης. Αποθήκευση σκέτο, αποθήκευση ως. Αν το έγγραφο το αποθηκεύουμε για πρώτη φορά, είτε πατήσουμε σκέτη αποθήκευση, είτε πατήσουμε αποθήκευση ως, θα μας ανοίξει το ίδιο παράθυρο. Πατάω λοιπόν το κουμπί αποθήκευση και βλέπω ότι μου ανοίγει ένα παράθυρο διαλόγου, το οποίο ονομάζεται αποθήκευση ως. Ενώ λοιπόν πάτησα σκέτη αποθήκευση, μου άνοιξε το παράθυρο αποθήκευση ως. Κανονικά η σκέτη αποθήκευση δεν ανοίγει κανένα παράθυρο, απλά αποθηκεύει τις αλλαγές που έχουμε κάνει στο έγγραφό μας. Θα το καταλάβουμε αυτό αμέσως μετά. Κλείνω λοιπόν το παράθυρο, να πατήσω και την αποθήκευση ως, γιατί θέλω να δείτε ότι ουσιαστικά μας ανοίγει το ίδιο πράγμα. Και αυτό ξαναλέω το κάνει, γιατί το έγγραφό μας δεν έχει ξανααποθηκευτεί. Όταν λοιπόν αποθηκεύω για πρώτη φορά ένα έγγραφο, τι είναι αυτό το οποίο είναι πολύ σημαντικό να καθορίσω. Πρώτον, σε ποιον φάκελο θα το αποθηκεύσω. Είναι σημαντικό να ξέρουμε σε ποιον φάκελο αποθηκεύουμε τα έγγραφά μας για να μην τα χάσουμε. Πρώτο φάκελο μας βγάζει τον φάκελο έγγραφα. Εδώ λοιπόν, αν θυμάστε, είχαμε αποθηκεύσει και κάποια άλλα αρχεία όταν βλέπαμε τα πρότυπά μας. Σαν πρώτο λοιπόν φάκελο μας βγάζει τα έγγραφα, αυτό όμως δεν σημαίνει ότι δεν μπορούμε να αποθηκεύσουμε και κάπου αλλού. Αν θέλω να αποθηκεύσω στο φάκελο με τα αρχεία εργασίας, θα κάνω ένα κλικ στην επιφάνεια εργασίας. Εδώ λοιπόν θα βρω τον φάκελο αρχεία εργασίας, μπορώ να μπω μέσα με διπλό κλικ, να διαλέξω σε ποιον υποφάκελο θέλω να μπει το βιβλίο με τους δεινόσαυρους. Θέλω για παράδειγμα στον φάκελο Word, μπαίνω με διπλό κλικ και είτε διαλέγω κεφάλαιο, στο οποίο θέλω συγκεκριμένα να μπει μέσα το αρχείο μου, είτε μπορώ απλά να αποθηκεύσω εδώ που είμαι, δηλαδή στον φάκελο Word. Αυτό λοιπόν είναι το πρώτο μεγάλο βήμα το οποίο θα πρέπει να κάνουμε.
Στην αριστερή πλευρά του παραθύρου αποθήκευση ως βλέπετε όλους τους φακέλους ή τους δίσκους στους οποίους μπορείτε να αποθηκεύσετε. Μπορείτε λοιπόν κάνοντας κλικ σε ένα οποιοδήποτε φάκελο να καθορίσετε τον φάκελο αυτό ως φάκελο αποθήκευσης του αρχείου σας. Εμείς πάντα, και θα επιμένω λέγοντας, καλό θα είναι να αποθηκεύουμε σε ένα συγκεκριμένο φάκελο τα αρχεία μας. Μπορούμε λοιπόν να επιλέγουμε τον φάκελο έγγραφα σαν φάκελο αποθήκευσης. Ευτυχώς ο φάκελος έγγραφα είναι και ο προεπιλεγμένος φάκελος αποθήκευσης για τα έγγραφά μας. Δηλαδή, κάθε φορά που θα κάνω αποθήκευση, θα βγαίνει αυτός ως πρώτη επιλογή. Θα δούμε φυσικά από πού μπορώ να το αλλάξω, αν δεν θέλω να βγαίνει ο φάκελος αυτός ως πρώτος φάκελος. Ορίσαμε λοιπόν τον φάκελο έγγραφα ως φάκελο αποθήκευσης. Το δεύτερο σημαντικό το οποίο θα πρέπει να καθορίσουμε είναι το όνομα το οποίο θα έχει το αρχείο μας. Ανάλογα με το τι όνομα θα ορίσω, θα μπορώ αργότερα να ξεχωρίσω το τι έχει μέσα το κάθε αρχείο. Βλέπετε λοιπόν ότι στα προηγούμενα αρχεία τα οποία αποθηκεύσαμε, μπορώ πολύ εύκολα να καταλάβω σε ποιο από τα δύο υπάρχει το ημερολόγιο. Θα πρέπει λοιπόν και εμείς εδώ να καθορίσουμε ένα καλό όνομα αρχείου, έτσι ώστε να μπορούμε αργότερα να το ξεχωρίζουμε. Θα μπορούσαμε λοιπόν σαν όνομα αρχείου να καθορίσουμε το όνομα βιβλίο ζωγραφικής. Αφού πληκτρολογήσουμε το όνομα αρχείου, θέλω να κοιτάξουμε ακριβώς από κάτω στην επιλογή αποθήκευση ως. Εδώ λοιπόν μας λέει ότι το έγγραφο θα αποθηκευτεί ως έγγραφο του Word και συγκεκριμένα έκδοσης 2007. Δεν το αναφέρει εδώ ότι θα είναι έκδοση 2007, αλλά κρατάει την έκδοση του προγράμματος το οποίο έχετε εγκατεστημένο. Εμείς σε ποιο Word είμαστε αυτή τη στιγμή? Στο 2007. Οπότε αυτό εννοεί λέγοντας έγγραφο του Word. Αν κάνουμε κλικ στο βελάκι, θα εμφανιστεί μια λίστα από όπου μπορούμε να επιλέξουμε αν θέλουμε να το αποθηκεύσουμε με διαφορετική έκδοση από αυτή που ήδη αναφέρεται. Για παράδειγμα, θα μπορούσα να επιλέξω έγγραφο Word 97 μέχρι 2003. Σε αυτή την περίπτωση είναι σαν να δημιουργώ ένα αρχείο του Word, αλλά παλαιότερης έκδοσης. Και γιατί να θέλω να το κάνω αυτό? Γιατί να θέλω να αποθηκεύσω με παλαιότερη έκδοση του Word? Πολλές φορές τα έγγραφα τα οποία δημιουργούμε, αργότερα τα δίνουμε σε κάποιους άλλους ανθρώπους. Τι θα γίνει αν δώσω το έγγραφο σε κάποιον, αλλά αυτός στο δικό του υπολογιστή δεν έχει το Word 2007. Έχει για παράδειγμα το 2003. Ενδεχομένως να μην μπορεί να ανοίξει το αρχείο μας. Τα καινούρια αρχεία είναι πιο δύσκολο να ανοίξουν σε παλαιότερα προγράμματα. Το ανάποδο φυσικά είναι πιο εύκολο, γιατί το καινούριο πρόγραμμα έχει και πιο καινούριες λειτουργίες. Αν λοιπόν μας συμβεί κάτι τέτοιο, αν θελήσουμε να δώσουμε το αρχείο μας σε κάποιον ο οποίος έχει παλαιότερη έκδοση από αυτή που έχουμε εμείς, τότε θα πρέπει να προβλέψουμε κατά την αποθήκευση να το αποθηκεύσουμε με την έκδοση 97 μέχρι 2003. Σε άλλη περίπτωση, θα μπορούσαμε να επιλέξουμε πρότυπο του Word, αν θέλαμε να δημιουργήσουμε ένα πρότυπο όπως αυτά που είδαμε σε προηγούμενο μάθημα. Θα μπορούσαμε να επιλέξουμε την επιλογή ιστοσελίδα, αν αυτό το οποίο θα φτιάξουμε πρόκειται να εμφανιστεί σε έναν φιλομετρητή ιστού, αν δηλαδή θέλουμε να το εμφανίσουμε για παράδειγμα στο ίντερνετ. Βέβαια η διαδικασία δεν είναι τόσο εύκολη όσο τη λέω. Άλλη διαδικασία απαιτείται για να φτιάξω μια ιστοσελίδα και εντελώς διαφορετική διαδικασία για να την ανεβάσω στο ίντερνετ. Οπότε εμείς απλά τώρα είμαστε στο κομμάτι δημιουργίας. Έχει λοιπόν αρκετές επιλογές εδώ από ό,τι βλέπετε. Θα μπορούσαμε να επιλέξουμε απλό κείμενο αν θέλουμε να αποθηκεύσουμε το έγγραφό μας με τη μορφή αρχείου κειμένου, TXT. Σε αυτή την περίπτωση όμως θα πρέπει να ξέρουμε ότι τα αρχεία TXT αποθηκεύουν μόνο το κείμενο του εγγράφου. Δηλαδή, εγώ έχω εικόνες μέσα στο έγγραφό μου. Αυτές οι εικόνες δεν μπορούν να αποθηκευτούν σε ένα αρχείο TXT. Το μόνο το οποίο μπορεί να αποθηκεύσει είναι το κείμενο. Γι' αυτό και ονομάζεται απλό κείμενο.
Όλα αυτά λοιπόν καλό θα είναι να τα γνωρίζουμε πριν επιλέξουμε τον τύπο με τον οποίο θα αποθηκεύσουμε το έγγραφό μας. Αν δεν προκύψει βέβαια ανάγκη, εσείς θα κρατήσετε αυτό το οποίο είχε εξ αρχής, δηλαδή έγγραφο του Word. Έγγραφο του Word έκδοσης 2007. Πριν πατήσω το κουμπί αποθήκευση για να ολοκληρώσω την αποθήκευσή μου, υπενθυμίζω μία φορά ακόμα για ποιο λόγο μπήκαμε εδώ. Πατήσαμε λοιπόν αποθήκευση γιατί θέλαμε να καθορίσουμε σε ποιον φάκελο θα αποθηκεύσουμε το έγγραφό μας, με τι όνομα και με τι τύπο. Αφού τα καθορίσαμε λοιπόν όλα αυτά, θα πατήσουμε το κουμπί αποθήκευση για να ολοκληρώσουμε τη διαδικασία. Το αρχείο έχει ήδη αποθηκευτεί, βλέπουμε πάνω στη γραμμή τίτλου ότι έχει πάρει ήδη το όνομά του, βιβλίο ζωγραφικής. Από εδώ και πέρα, το μόνο που έχω να κάνω είναι να αλλάζω και να διορθώνω το έγγραφό μου, αν χρειάζεται βέβαια. Για οποιαδήποτε αλλαγή κάνω πάνω στο έγγραφο, η εντολή που θα πατάω για να αποθηκεύονται οι αλλαγές που θα κάνω είναι η εντολή αποθήκευση. Και όταν λέω αποθήκευση, εννοώ σκέτη αποθήκευση. Σκέτη αποθήκευση κάνει και το κουμπί αποθήκευση στη γρήγορη πρόσβαση. Ας δούμε ένα παράδειγμα. Θα επιλέξω για παράδειγμα το κείμενο δεινόσαυρος, το οποίο θα δούμε σε επόμενο μάθημα τι ακριβώς είναι. Οπότε μη σας πολύ απασχολεί πώς ακριβώς θα κάνω όλα αυτά. Θα κάνω μία πολύ απλή αλλαγή, αλλάζοντας το χρώμα του κειμένου. Ας αλλάξουμε και το από κάτω. Κάναμε λοιπόν μία αλλαγή στο έγγραφό μας. Αυτή η αλλαγή προς το παρόν δεν είναι πουθενά αποθηκευμένη. Οπότε, αν γίνει κάποια διακοπή ρεύματος ή αν κλείσει ο υπολογιστής κατά λάθος, την επόμενη φορά που θα ανοίξω το αρχείο βιβλίο ζωγραφικής, θα δω μπροστά μου όλα αυτά τα οποία είχα προλάβει να αποθηκεύσω. Δεν θα δω τα χρώματα φυσικά, γιατί δεν τα έχω αποθηκεύσει ακόμα. Για να αποθηκεύσω λοιπόν αυτές τις δύο αλλαγές που έχω κάνει στο έγγραφό μου, μπορώ πολύ απλά να πατήσω αποθήκευση. Πατάμε λοιπόν το κουμπί αποθήκευση. Δεν ανοίγει κανένα παράθυρο μπροστά μας, δεν έχει λόγο να ανοίξει το παράθυρο. Το παράθυρο το ανοίγουμε όταν θέλουμε να καθορίσουμε σε ποιον φάκελο, με τι όνομα και με τι τύπο θέλουμε να αποθηκεύσουμε το έγγραφο. Εμείς το έχουμε κάνει ήδη αυτό, οπότε δεν έχουμε λόγο να το ξανακάνουμε. Τι θα γίνει στην περίπτωση που θέλουμε να αποθηκεύσουμε το έγγραφό μας με ένα διαφορετικό όνομα? Να δημιουργήσουμε δηλαδή ένα αντίγραφο του εγγράφου μας με ένα διαφορετικό όνομα. Σε αυτή την περίπτωση λοιπόν θα κάνουμε κλικ στο κουμπί Office και θα πατήσουμε την εντολή αποθήκευση ως. Είπαμε ότι η εντολή αποθήκευση απλά αποθηκεύει τις αλλαγές στο έγγραφο βιβλίο ζωγραφικής. Αν όμως εγώ θέλω να δημιουργήσω ένα αντίγραφο με ένα διαφορετικό όνομα, ο μόνος τρόπος για να ανοίξω το παράθυρο αποθήκευσης είναι να πατήσω αποθήκευση ως. Πατώντας λοιπόν την εντολή αποθήκευση ως, ανοίγει κάθε φορά το παράθυρο αποθήκευσης ως, έτσι ώστε να κάνουμε ό,τι αλλαγές θέλουμε στο έγγραφό μας. Θα το αφήσουμε ξανά στον φάκελο έγγραφα, θα πάμε απλά να αποθηκεύσουμε το έγγραφο με παλαιότερη έκδοση. Θέλουμε λοιπόν να το δώσουμε σε κάποιον, σε ένα παιδάκι, του οποίου ο υπολογιστής δεν έχει Office 2007. Έχει παλαιότερη έκδοση του Word. Για να προβλέψουμε λοιπόν τυχόν προβλήματα που μπορεί να έχει στο άνοιγμα του εγγράφου, μπορούμε να επιλέξουμε να το αποθηκεύσουμε ως έγγραφο Word 97 μέχρι 2003. Πατάμε λοιπόν το κουμπί αποθήκευση και αμέσως αποθηκεύτηκε με παλαιότερη έκδοση του Word. Για να κλείσω λοιπόν το αρχείο μου. Αυτό που κάναμε ουσιαστικά εμείς ήταν με την πρώτη αποθήκευση να δημιουργήσουμε ένα έγγραφο το οποίο ονομάζεται βιβλίο ζωγραφικής και είναι της έκδοσης Office 2007, και με τη δεύτερη αποθήκευση που κάναμε,
δημιουργήσαμε ένα αντίγραφο του βιβλίου ζωγραφικής, αλλά έκδοσης 97 μέχρι 2003. Βλέπετε λοιπόν ότι έχουμε δύο διαφορετικά αρχεία. Το ένα είναι έγγραφο του Microsoft Word έκδοσης 2007, ενώ το δεύτερο, βλέπετε και στα σχόλια που βγάζει στο παραθυράκι, έγγραφο του Microsoft Office Word 97 μέχρι 2003. Μπορείτε λοιπόν να ξεχωρίζετε αρχεία τα οποία ναι μεν έχουν το ίδιο όνομα, αλλά είναι διαφορετικής έκδοσης. Και το εικονίδιο ακόμα είναι λίγο διαφορετικό άμα το παρατηρήσετε. Στο εικονίδιο της έκδοσης 2007 έχει πίσω ένα μπλε σύμβολο, το οποίο δεν το έχει στα αρχεία παλαιότερης έκδοσης. Όλα λοιπόν τα αρχεία τα οποία έχω φτιάξει και είναι του Word 2007 έχουν αυτό το μπλε σύμβολο από πίσω. Μπορούμε λοιπόν και οπτικά να καταλάβουμε κατευθείαν. Αλλά αν δεν το θυμάστε δεν πειράζει, πηγαίνετε πάνω σε κάποιο αρχείο και θα δείτε στα σχόλια αν είναι έγγραφο του Microsoft Word 2007 ή αν είναι παλαιότερης έκδοσης. Θα ανοίξουμε λοιπόν ξανά το βιβλίο ζωγραφικής της έκδοσης 2007. Αυτό λοιπόν το οποίο θα ήθελα να δούμε στην πορεία είναι πώς μπορούμε να αποθηκεύσουμε ή να δημιουργήσουμε ένα αντίγραφο του εγγράφου μας σε ένα διαφορετικό φάκελο. Το έγγραφο βιβλίο ζωγραφικής βρίσκεται στο φάκελο έγγραφα, γιατί εκεί το αποθηκεύσαμε. Θέλω λοιπόν να το αποθηκεύσω και στην επιφάνεια εργασίας. Μπορώ να πάω στο κουμπί Office, να πατήσω αποθήκευση ως, γιατί θέλω να αλλάξω φάκελο. Όταν θέλετε να αλλάξετε κάτι, πάντα θα πηγαίνετε αποθήκευση ως. Θα κάνω ένα κλικ στην επιλογή επιφάνεια εργασίας. Θα σκεφτώ αν θέλω να κρατήσω το ίδιο όνομα ή αν θα δώσω κάποιο άλλο. Αν δεν θέλω να το αλλάξω το όνομα, πατάω αποθήκευση και έτσι έχω αποθηκεύσει το έγγραφό μου και στην επιφάνεια εργασίας. Έχω μπροστά μου το βιβλίο ζωγραφικής. Αυτό το αρχείο το οποίο έχω μπροστά μου είναι το αρχείο το οποίο βρίσκεται στην επιφάνεια εργασίας ή το αρχείο το οποίο βρίσκεται στα έγγραφά μου, γιατί το έχω και στους δύο φακέλους. Να θυμάστε λοιπόν ότι αυτό το οποίο θα βλέπετε είναι το αρχείο το οποίο ανοίξατε πιο πρόσφατα. Το τελευταίο το οποίο κάναμε εμείς είναι να το αποθηκεύσουμε στην επιφάνεια εργασίας. Οπότε κρατάει σαν φάκελο τον φάκελο επιφάνεια εργασίας. Αυτό λοιπόν το οποίο βλέπετε μπροστά σας είναι το αντίγραφο της επιφάνειας εργασίας. Θα το καταλάβουμε αν κάνω μία αλλαγή στο αρχείο της επιφάνειας εργασίας. Για να το δούμε λοιπόν. Το αρχείο της επιφάνειας εργασίας έχει κόκκινα γράμματα. Αποθηκεύω τις αλλαγές. Το κλείνω. Πάω να κάνω άνοιγμα. Πάμε να βρούμε τον φάκελο έγγραφα και θα ανοίξουμε το βιβλίο ζωγραφικής. Βλέπετε λοιπόν ότι την αλλαγή στα χρώματα δεν την έκανα στο αρχείο του φακέλου έγγραφα, την έκανα στο αρχείο του φακέλου επιφάνεια εργασίας. Για να ανοίξουμε λοιπόν και το αρχείο της επιφάνειας εργασίας, ένα κλικ επιφάνεια εργασίας και ανοίγουμε βιβλίο ζωγραφικής. Είναι δύο διαφορετικά αρχεία. Δείτε. Αυτό είναι το αρχείο το οποίο έχω στα έγγραφά μου και αυτό είναι το αρχείο το οποίο έχω στην επιφάνεια εργασίας. Δεν είναι δύσκολο να τα ξεχωρίσουμε αυτά στο μυαλό μας, απλά αυτό το οποίο θα πρέπει να ξέρουμε είναι ότι μπορούμε το ίδιο πράγμα να το αποθηκεύουμε για όποιους λόγους προκύψουν σε διαφορετικούς φακέλους. Καλό θα είναι βέβαια να ξεχωρίσουμε και να κρατήσουμε στο τέλος ποιο θέλουμε τελικά ή ποιο μας αρέσει. Δεν είναι και πολύ καλό να έχω σε 5 φακέλους το ίδιο πράγμα. Προφανώς για κάποιο λόγο έχω φτιάξει δύο ίδια αντίγραφα. Μπορεί να είναι το ίδιο βιβλίο εργασίας μεν, αλλά το ένα μπορεί να μιλάει για δεινόσαυρους
και το άλλο μπορεί να μιλάει για σκύλους. Χρησιμοποίησα λοιπόν το στήσιμο και το στυλ του βιβλίου που πρωτοέφτιαξα για να δημιουργήσω ένα ακόμα, αλλάζοντας τις εικόνες και τους τίτλους. Για να κλείσουμε λοιπόν το αρχείο το οποίο έχουμε μπροστά μας και το δεύτερο. Πάμε λοιπόν να κάνουμε άνοιγμα. Βλέπετε ότι μας έχει βάλει στον φάκελο επιφάνεια εργασίας. Μπορεί και θυμάται ποιος είναι ο φάκελος τον οποίο επισκεφτήκαμε τελευταία φορά. Και αυτό είναι πολύ καλό γιατί γλιτώνουμε χρόνο από το να πηγαίνουμε συνεχώς στον ίδιο φάκελο. Εδώ λοιπόν θα βρούμε τον φάκελο αρχεία εργασίας, θα μπούμε μέσα και στον φάκελο Word, με διπλό κλικ φυσικά, και στον φάκελο κεφάλαιο 1. Εδώ λοιπόν βλέπετε κάποια αρχεία. Μπορείτε αλήθεια να ξεχωρίσετε αν κάποιο από τα αρχεία αυτά είναι παλαιότερης έκδοσης. Σας είχα πει ότι έχουν διαφορετικό εικονίδιο. Είναι κάποιο το οποίο έχει μικρή διαφορά με τα υπόλοιπα. Εδώ λοιπόν δείτε, τα υπόλοιπα έχουν αυτό το μπλε σύμβολο από πίσω, ενώ αυτό δεν το έχει. Επίσης, θα δούμε τις λεπτομέρειες του αρχείου, όπου λέει έγγραφο του Microsoft Office Word 97 μέχρι 2003. Θέλουμε λοιπόν να ανοίξουμε το αρχείο αυτό, κάνουμε διπλό κλικ και ανοίγει αμέσως. Βλέπω στον τίτλο ότι λέει επεξεργασία λειτουργίας συμβατότητας. Αν αυτό το αρχείο μου το έχει δώσει κάποιος, ο οποίος έχει παλαιότερη έκδοση του προγράμματος στον υπολογιστή του, εγώ παίρνοντάς το, μπορώ να το κάνω συμβατό με το δικό μου πρόγραμμα, το οποίο είναι νεότερης έκδοσης. Μπορούμε φυσικά, αν θα πάμε στο κουμπί Office και θα πατήσουμε την εντολή μετατροπή. Αυτή η εντολή λοιπόν το κάνει συμβατό με την έκδοση του προγράμματος την οποία χρησιμοποιούμε. Πατάμε λοιπόν μετατροπή και αμέσως έγινε η μετατροπή του εγγράφου ώστε να μπορεί να χρησιμοποιήσει όλες τις νεότερες λειτουργίες του καινούριου προγράμματος το οποίο χρησιμοποιούμε. Θέλουμε λοιπόν να αποθηκεύσουμε αυτό το έγγραφο στον φάκελο έγγραφα. Πού θα πάμε? Αποθήκευση ή αποθήκευση ως? Αυτό το αρχείο το ανοίξαμε από την επιφάνεια εργασίας και θέλουμε να το αποθηκεύσουμε στον φάκελο έγγραφα. Δεν πρέπει να αλλάξουμε φάκελο. Όταν λοιπόν θέλουμε να κάνουμε μία αλλαγή, τότε πηγαίνουμε κατευθείαν στο κουμπί αποθήκευση ως. Βλέπετε μας λέει ότι είναι αποθηκευμένο στον φάκελο κεφάλαιο 1. Εμείς όμως θέλουμε να τον αποθηκεύσουμε στον φάκελο έγγραφα. Κάνουμε λοιπόν ένα κλικ στον φάκελο έγγραφα. Μπορούμε να κρατήσουμε το όνομα ή να το αλλάξουμε. Κρατάμε την έκδοση που μας αναφέρει ακριβώς από κάτω και αποθηκεύουμε. Αυτό λοιπόν το οποίο τώρα βλέπω μπροστά μου είναι το αντίγραφο το οποίο βρίσκεται στον φάκελο έγγραφα. Γιατί η τελευταία αποθήκευση που έκανα είναι στον φάκελο έγγραφα. Ό,τι αλλαγές και να κάνετε, αυτές δεν θα επηρεάσουν το αρχείο το οποίο βρίσκεται στην επιφάνεια εργασίας. Οι αλλαγές λοιπόν που θα κάνουμε θα επηρεάσουν μόνο το αρχείο το οποίο βρίσκεται στον φάκελο έγγραφα. Επιλέγουμε ένα κομμάτι κειμένου και κάνουμε μία μικρή αλλαγή. Θέλουμε λοιπόν την αλλαγή αυτή να την αποθηκεύσουμε στον φάκελο έγγραφα, στο αρχείο επεξεργασία. Τι θα πατήσουμε? Αποθήκευση ή αποθήκευση ως? Το αρχείο το οποίο έχουμε ανοιχτό είναι αποθηκευμένο στον φάκελο έγγραφα? Πράγματι. Οπότε θα πατήσουμε αποθήκευση σκέτη, γιατί απλά θέλουμε να αποθηκεύσουμε τις αλλαγές στο αρχείο αυτό. Δεν θέλουμε να αλλάξουμε το φάκελο, ούτε θέλουμε να αλλάξουμε το όνομα του αρχείου. Πατάμε λοιπόν σκέτη αποθήκευση. Ό,τι αλλαγές λοιπόν θα κάνουμε από εδώ και πέρα, αυτό το οποίο θα πρέπει να κάνουμε στην πορεία είναι να πατάμε μία σκέτη αποθήκευση, είτε από τη γρήγορη πρόσβαση που είναι πολύ πιο εύκολο, είτε από το κουμπί Office και στη συνέχεια αποθήκευση. Τελειώνοντας, θέλω να δούμε πώς μπορούμε να καθορίσουμε ποιος θα είναι ο προεπιλεγμένος φάκελος αποθήκευσης για τα έγγραφα
και για το άνοιγμα των αρχείων. Δηλαδή, είδαμε ότι κάθε φορά που πάμε να αποθηκεύσουμε για πρώτη φορά ένα αρχείο, σαν πρώτο φάκελο μας βγάζει τον φάκελο τα έγγραφά μου. Αυτό μπορούμε να το αλλάξουμε αν θέλουμε. Απλά πρέπει να πειράξουμε λίγο τις ρυθμίσεις του προγράμματος. Για να βρούμε και να αλλάξουμε τις ρυθμίσεις του προγράμματος, θα πάμε στο κουμπί Office και στη συνέχεια θα πατήσουμε επιλογές του Word. Αριστερά βλέπετε κάποιες επιλογές. Μία από αυτές είναι και η επιλογή αποθήκευση. Εδώ λοιπόν μπορούμε να κάνουμε αλλαγές στις ρυθμίσεις που αφορούν την αποθήκευση. Βλέπουμε λοιπόν ότι η προεπιλεγμένη θέση αρχείου είναι ο φάκελος έγγραφα. Αυτός είναι και ο λόγος που κάθε φορά που αποθηκεύουμε για πρώτη φορά, μας βγάζει σαν πρώτο φάκελο τον φάκελο έγγραφα. Μπορώ λοιπόν να πάω αναζήτηση και να το αλλάξω. Αν θέλουμε σαν πρώτο φάκελο να μας βγάζει την επιφάνεια εργασίας, μπορούμε πολύ απλά να κάνουμε ένα κλικ πάνω της και να πατήσουμε το OK. Βλέπετε λοιπόν εδώ, μας έχει βγάλει με ξένους φυσικά χαρακτήρες τη λέξη desktop, η οποία σημαίνει στα ελληνικά επιφάνεια εργασίας. Μπορούμε να πατήσουμε το OK και να δοκιμάσουμε τη λειτουργία αυτή. Κλείνουμε το αρχείο. Ας δημιουργήσουμε ένα νέο έγγραφο και πάμε να πατήσουμε το κουμπί αποθήκευση για να αποθηκεύσουμε. Δείτε λοιπόν ότι σε αντίθεση με άλλες φορές δεν μας πήγε στον φάκελο έγγραφα, αλλά μας πήγε στην επιφάνεια εργασίας. Για να το ξαναδοκιμάσουμε. Πάμε επιλογές του Word, στην επιλογή αποθήκευση, προεπιλεγμένη θέση αρχείου, πατάμε αναζήτηση και βάζουμε σαν φάκελο τον φάκελο αρχεία εργασίας, Word, κεφάλαιο 1. Θέλουμε λοιπόν κάθε φορά που αποθηκεύουμε για πρώτη φορά ένα έγγραφο να μας βγάζει κατευθείαν μέσα στο φάκελο κεφάλαιο 1. Έχω δώσει όλη τη διαδρομή στην οποία θέλω να μπαίνει το Word όταν αποθηκεύω. Αφού λοιπόν έχω φτάσει και στον τελευταίο φάκελο, πατάω το OK. Πατάω ξανά OK. Κλείνω το αρχείο. Δημιουργώ ένα νέο και πατάω αποθήκευση. Βλέπετε λοιπόν, με πήγε κατευθείαν στον φάκελο κεφάλαιο 1. Αν αφήσω αυτή τη ρύθμιση, από εδώ και πέρα, κάθε φορά που θα αποθηκεύω για πρώτη φορά ένα έγγραφο, θα μου ανοίγει κατευθείαν τον φάκελο κεφάλαιο 1, όπου θα μπορώ εδώ μέσα να αποθηκεύω τα καινούργια έγγραφα τα οποία θα δημιουργώ. Μία τελευταία ρύθμιση την οποία θα ήθελα να δούμε για να κλείσουμε και το κεφάλαιό μας. Ας ανοίξουμε το αρχείο αξιοθέατα. Θα πάμε λοιπόν στο κουμπί Office, στην επιλογή Προετοιμασία και θα κάνουμε ένα κλικ στην επιλογή Ιδιότητες. Οι ιδιότητες είναι κάποιες πληροφορίες τις οποίες μπορώ να καταχωρώ για ένα έγγραφο. Για παράδειγμα, για το συγκεκριμένο έγγραφο μπορώ να καθορίσω ότι ο συντάκτης είναι η Δήμητρα. Μπορώ να βάλω σαν τίτλο «Αξιοθέατα». Μπορώ λοιπόν να καταχωρήσω ό,τι πληροφορίες θέλω. Αυτές οι πληροφορίες θα ακολουθούν το αρχείο όπου και να το δώσω. Μπορεί λοιπόν κάποιος άλλος να πάρει το αρχείο αυτό, μπορεί μέσα από τις ιδιότητες να δει ποιος το έφτιαξε, τον τίτλο του και διάφορες άλλες πληροφορίες τις οποίες μπορώ αν θέλω φυσικά πάντα προαιρετικά να τις συμπληρώσω. Αυτές οι επιλογές είναι πολύ χρήσιμες, ιδιαίτερα σε εταιρείες όπου τα έγγραφα ανταλλάσσονται από τον ένα υπάλληλο στον άλλον. Εγώ για παράδειγμα που ανοίγω έγγραφα από το δίκτυο της επιχείρησης στην οποία δουλεύω, μπορώ να βλέπω και να καταλαβαίνω
ποιος είναι αυτός ο οποίος έχει φτιάξει το συγκεκριμένο έγγραφο. Οπότε, αν έχω ενδεχομένως κάποια απορία, μπορώ να ξέρω σε ποιον να απευθυνθώ. Μέσα λοιπόν από τις ιδιότητες μπορούμε να συμπληρώσουμε τέτοιες πληροφορίες, ακόμα και σχόλια αν θέλουμε για το συγκεκριμένο έγγραφο. Οι ιδιότητες λοιπόν θα πρέπει να καταχωρούνται για το κάθε έγγραφο ξεχωριστά. Μπορώ να κλείσω τις ιδιότητες αν κάνω ένα κλικ στο κουμπί κλείσιμο. Αν θα ξανανοίξω τις ιδιότητες, θα δω ότι συνεχίζουν να υπάρχουν οι πληροφορίες που έγραψα. Ας ανοίξουμε ένα άλλο αρχείο, την επιστολή για παράδειγμα. Πάμε ξανά να βρούμε τις ιδιότητες. Βλέπετε λοιπόν ότι θα πρέπει πάλι εδώ να πληκτρολογήσω Δήμητρα, αν θέλω να φαίνομαι εγώ ως συντάκτης. Βλέπετε λοιπόν ότι αναγκάζομαι για κάθε έγγραφο το οποίο έχω φτιάξει ή θα φτιάχνω από εδώ και πέρα, να πληκτρολογώ συνεχώς το ίδιο πράγμα. Θα ήταν ενδεχομένως πολύ καλό και πολύ εύκολο αν θα μπορούσε το όνομά μου να βγαίνει κατευθείαν από μόνο του, όταν φτιάχνω ένα νέο έγγραφο. Αυτή λοιπόν είναι μια αρρύθμιση την οποία μπορούμε να κάνουμε, όμως θα ισχύει για τα έγγραφα τα οποία θα φτιάξω από εδώ και πέρα. Όχι για τα έγγραφα τα οποία έχω ήδη φτιάξει. Πάντα όταν φτιάχνουμε ένα νέο έγγραφο, δημιουργείται με τις ρυθμίσεις οι οποίες ισχύουν εκείνη τη στιγμή. Αν εγώ αργότερα αλλάξω τις ρυθμίσεις, δεν μπορεί να διορθώσει και τα παλαιότερα έγγραφα τα οποία έχω φτιάξει. Θα κάνουμε λοιπόν εμείς τη ρύθμιση μέσα από τις επιλογές του Word. Είμαστε στην κατηγορία δημοφιλείς επιλογές. Πάμε κάτω στην περιοχή προσαρμογή του αντιγράφου του Microsoft Office. Όνομα χρήστη. Βλέπουμε λοιπόν ότι στα νέα έγγραφα το όνομα χρήστη το οποίο θα βγαίνει είναι το ψευδόνυμό μου, δηλαδή το Dimi. Δεν θα ήθελα λοιπόν να βγαίνει το ψευδόνυμό μου, θα ήθελα να βγαίνει το ονοματεπώνυμο. Θα μπορούσα να αλλάξω και τα αρχικά, ΔΠ από το Δήμητρα Πασχαλίδου. Από εδώ και πέρα λοιπόν, στον συντάκτη θα βγαίνει το ονοματεπώνυμό μου και έτσι δεν θα χρειάζεται κάθε φορά να το γράφω εγώ. Πατάμε το OK. Είπαμε ότι αυτή η ρύθμιση θα ισχύει από εδώ και πέρα, το τονίζω έτσι. Δεν θα ανοίξουμε ένα παλαιότερο έγγραφο και θα περιμένουμε να βλέπουμε το όνομα το οποίο γράψαμε. Στα καινούργια έγγραφα θα βλέπω την αλλαγή αυτή. Πατάω λοιπόν να δημιουργήσω ένα καινούριο έγγραφο. Οπότε, κανονικά στο έγγραφο αυτό θα πρέπει να αναφέρεται ως συντάκτης η Δήμητρα Πασχαλίδου. Πάμε να βρούμε τις ιδιότητες. Βλέπουμε λοιπόν ότι πράγματι εμφανίζεται το ονοματεπώνυμό μου στο πλαίσιο του συντάκτη. Πολύ σημαντική λοιπόν ρύθμιση όταν θέλουμε να φαίνεται ποιος έχει δημιουργήσει ή ποιος έχει επεξεργαστεί το συγκεκριμένο έγγραφο.